Πάμε. Καλησπέρα, λέγομαι Γιάννης Βαθιάδης και εκπροσωπώ το SEAT.net Club FC. Είμαι ο Γιάννης Οντούμας και είμαι αρχηγός της ομάδας του Hellenic Volkswagen Club. Είμαι Διονύσης Λακαδινό και εκπροσωπώ το Kia Club. Νολής, είμαι ο διαιτητής που σφυρίζω τα αυτοκίνητα. Ονομάζομαι Καριωτάκης Αντώνης και εκπροσωπώ την ομάδα του Skoda Fans. Καλησπέρα, ονομάζομαι Καρόπουλος Άγγελος και εκπροσωπώ τον Nissan Owners Club. Ονομάζομαι Σεφινός Κωνσταντίνος και είμαι αρχηγός του Ignis Sport Club. Ονομάζομαι Λαμπαρδάκης Μανώλης και είμαι υπεύθυνος του Copa Areti. Ονομάζομαι Κότσιας Βασίλειος και εκπροσωπώ το Renault Club. Και εκπροσωπώ το ITD Club. Είμαι ο Παπαλαγιός Διομήδης και εκπροσωπώ το Skoda Club. Γεια σας, είμαι ο Θοδωρής Βιλαράς και εκπροσωπώ το opelpavlaclub.gr. Καλησπέρα, είμαι ο Αγγελίδης Αθανάσιος και εκπροσωπώ το Ford FC Football Club. Είμαι ο Γιώργος Κουβάρης, υπεύθυνος του Copa Areti Club. Στα γήπεδό μας φιλοξενούμε για τέταρτη χρονιά το πρωτάθλημα των κλαμπ αυτοκινήτων. Χρόνο με το χρόνο τα πράγματα είναι και καλύτερα και αυτό πιστεύω οφείλεται στον κύριο Διονύση Κουμιώτη που με την προσπάθειά του και φυσικά με τη βοήθεια όλων σας πάει χρόνο με το χρόνο και καλύτερα. Κάνεις ό,τι θέλεις και κάποιος τους πονάει. Κάνεις ό,τι θέλεις και κάποιος τους πονάει. Θέλω απλά να κάνω αυτό που γουστάρω. Από σένα δεν με νοιάζει το μπράβο αν θα πάρω. Σε μένα πιστεύω, παλεύω, ναι το έχω το πείσμα γι' αυτό και αντέχω. Πες μου ποιο είναι το πρόβλημά σου, με μένα το κόλλημά σου. Ζω τη ζωή μου, ναι, τη δική σου ζήσε. Αφού δεν σου αρέσω τότε μην ασχολείσαι. Και τώρα βράζεις, στο ζουμί σου και πάλι κράζεις. Το παιχνίδι το έχεις χάσει, τίποτα δεν θα αλλάξει αν δεν δώσεις βάση. Είσαι αυτός που είσαι, είμαι αυτός που είμαι. Δουλειά μου είναι οι ρήμες και σένα να φτιάχνεις φήμες. Αφού δεν έχεις boss, τότε στον πάτο μείνε. Αυτό που κάνω εγώ, χρόνια προσπαθείς. Μην μ' ακολουθείς. Αυτό που κάνω εγώ, θες να μην μ' πεις. Μην το προσπαθείς. Συγγνώμη αν σε πονάει. Συγγνώμη αν σε πονάει. Συγγνώμη αν σε πονάει. Κάνω ό,τι θέλω και εσένα σε πονάει. Κάνεις ό,τι θέλεις και κάποιος τους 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 πονάει.